Καλημέρα, καλημέρα σε όλους. Είμαστε στο κέντρο Αστήλ και θα ήθελα πάρα πολύ να σας ενημερώσω και να δείτε τα υπέροχα αγούρια του 2025, παιδιά. Πανέμορφα, με πάρα πολύ ωραία σύμβολα, με πάρα πολύ ωραία σχέδια και πολύ ωραία διαβασμένα για τις υπέροχες ευχές του 2025 που θα είναι υγεία, αυθονία, αγάπη, ευημερία, πληρότητα και γενικώς μόνο θετικά, μόνο αγάπη, μόνο φως. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε λοιπόν να δούμε. Τα πρώτα μας σύμβολα είναι εδώ, τα οποία έχουν φυσικά τα σύμβολα της πέτρας μας, τα σύμβολα του σταυρού, τα σύμβολα της φύσης που είναι οι πεταλουδίτσες μας, τα ψαράκια μας, πάρα πολύ ωραία. Αστεράκια με ασορτή σκουλαρικάκια, πολύ ωραίες ευχές πάνω σε αυτά τα ωραία ματάκια, λέει να γελάς. Ωραία ευχή, μπορούμε να το δώσουμε αυτό για τη μαμά μας, μπορούμε να το δώσουμε για την αδερφή μας, για τον αδερφό μας. Έχουμε τα σύμβολα με τα αρχικά και της αγάπης, που είναι πάρα πολύ όμορφα και αυτά. Τα σύμβολα της αγάπης και του έρωτα, παιδιά, που μπορεί ο ένας να κρατάει το κλειδί και ο άλλος να κρατάει την καρδούλα. Και γράφει και αγάπη, οπότε το κλειδί αυτό, ακόμα και ο ένας άνθρωπος να θέλει να το φοράει, είναι ασορτή να πάει εδώ πάνω και να κλειδώσει την αγάπη. Δεν μπορώ να το κάνω τώρα, δεν πειράζει. Εδώ υπάρχει πάλι για τα όμορφα ζευγαράκια μου, το ίδιο στυλ, αλλά με άλλο τρόπο. Έχουμε την καρδούλα που μπορεί να φορέσει ο ένας, η κοπελίτσα μας, και το αγόρι μας που μπορεί να φορέσει την πλάκα, που όμως και ένας μπορεί να το βάλει γιατί ενώνει και γίνεται ένα πάρα πολύ ωραίο κόσμημα. Ή ο καθένας διαφορετικά. Κοιτάξτε τι ωραίο που είναι. Ωραία. Αυτά τα υπέροχα κοσμήματα, τα αγούρια του 2025 θα φέρουν και τύχη και είναι ένα πανέμορφο όμορφο δώρο οικονομικό, το οποίο είναι και επιχρυσωμένα, δεν μαυρίζουν, δεν παθαίνουν τίποτα και μπορούμε να τα χαρίσουμε από τη φιλενάδα μας, τη μανούλα μας, τον μπαμπά μας, τις αδέρφια μας, ένα υπέροχο βραχιολάκι, παιδιά. Αυτό αρέσει πάρα πολύ και σε μένα. Για να δω και εμένα ποιος θα μου το έκανε δώρο. Είναι πάρα πολύ ωραίο κόσμημα. Κοιτάξτε τι ωραίο που είναι. Τέλειο. Εμένα μου αρέσουν τα κομψά αυτά οι λεπτομέρειες. Και είναι και επιχρυσωμένο, είναι πάρα πολύ ωραίο. Μ' αρέσουν πάρα πολύ και εμένα, τα θέλω όλα βασικά, αλλά και κοιτάξτε και αυτά τα ωραία βραχιολάκια που έχουν και τα ματάκια, που έχουν και πάρα πολύ ωραίο σχέδιο της λεπτομέρειας, η πάρα πολύ ωραία βραχιολάκια με το λεπτεπίλεπτο αυτό φτιάξιμο που είναι η πέρλα μας, το αστεράκι μας, και πάρα πολύ ωραίο για το χέρι, όπως θα δείτε πάλι εδώ πάνω στο δικό μου χέρι. Θα έρθει πάρα πολύ ωραία. Είναι πάρα πολύ ωραία, παιδιά. Είναι κομψότατο. Μου πάει και με το άσπρο σήμερα. Τέλεια. Δεν ξέρω κι εγώ ποιο θα διαλέξω. Λοιπόν, πανέμορφα στο κέντρο Αστήλ. Ελάτε λοιπόν, όμορφα και ωραία, να δούμε και άλλα πράγματα που έχουμε. Αλλά τώρα θα σας μιλήσω μόνο για αυτά. Δεν θέλω να σας μιλήσω άλλο, να σας κουράσω. Ελάτε να δείτε πόσο όμορφα πράγματα έχουμε. Πάρα πολύ ωραία και ενεργειακά φυλακτά, παιδιά. Σας περιμένω στο κέντρο Αστήλ. Με αγάπη, καλημέρα σε όλους.